Ο Γιάννης Χατζηθεοδοσίου, πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου, είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Σας βρίσκουμε δίπλα στον Γιώργο Ζικόπουλο απόψε. Ο Γιώργος Ζικόπουλος είναι καταρχήν ένας πολύ καλός φίλος μου. Έχουμε μια 12ετή συνύπαρξη. Είναι μέλος της διοίκησης. Είμαι πολύ περήφανος που είναι μαζί μου στη διοίκηση, γιατί έχουμε κάνει σπουδαία πράγματα. Έχουμε αναδείξει το επιμελητήριο μαζί με τον Γιώργο Ζικόπουλο ίσως τον πιο δυνατό φορέα της επιχειρηματικότητας. Μπορώ να πω με σιγουριά ότι είναι ένας άνθρωπος με γνώση, εμπειρία. Έχει αποδείξει ότι είναι ένας πολύ καλός επιχειρηματίας. Ένας άνθρωπος που ένωσε τον κλάδο του, γιατί είναι σημαντικό στον κλάδο σου να είσαι ένα από τα πρόσωπα που ομόφωνα σε εκλέγουν για πολλά χρόνια τώρα πρόεδρό τους. Και είναι ένας άνθρωπος που μπορεί στη Νέα Σμύρνη να προσφέρει πάρα πολλά, και με τη στήριξη τη δική μας και το επιμελητήριο και η ΓΕΣΕΒ θα σταθούν δίπλα στις επιχειρήσεις της περιοχής για να κάνουμε ό,τι χρειάζεται σε μια δύσκολη συγκυρία, ώστε ο κόσμος πραγματικά να δει άσπρη μέρα, να καταλάβει ότι υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται για αυτόν και που θέλουν η Νέα Σμύρνη να αναδειχθεί και πάλι σε ένα Δήμο που αποτελεί το κέντρο του ενδιαφέροντος. Εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία στο φίλο μου τον Γιώργο.